Γεια σας παιδιά, σήμερα ήρθατε στο πρώτο βίντεο μου στο κανάλι. Δεν έχω κάνει και άλλα βίντεο όπως λέμε. Είπαμε στο άλλο το βίντεο που λέει γεια σας. Και λοιπόν τώρα θα παίξουμε Still a Brain Rot. Μπορεί τώρα να με πάρει κανένας φίλος μου επειδή είμαι σε Airbnb και ο μπαμπάς μου κάνει μπάνιο. Γι' αυτό έχει μια τέτοια φασαρία. Και λοιπόν σήμερα θα σας δείξω και τα πράγματά μου και τα brain rots μου, όπως και τώρα τα βλέπετε λιγάκι. Πόρε, πότε θα φτάσω το 1 quadrillion. Και λοιπόν να, τώρα θα σας τα δείξω. Να, εδώ βλέπετε τα brain rots. Ένα extinct tralalero, guerrero digitale, triplito tralaleritos, 1x1x1x1, Tartaruga Cisterna, Black Hole Goat, 4,3 μη λέω το δεύτερο. Κι άλλο ένα τριπλίτο τραλαλερίτος από τα 6. Λοιπόν, και ένα νότι που το έχω, δεν ξέρω πόσο καιρό ήδη, από τα Christmas update που μου έδωσε ένας φίλος μου. Και άλλα 3 τριπλίτο τραλαλερίτος, ένα απλό, ένα gold και ένα diamond. Ένα Kerst Grapus Medusi, gold loss 25. Μπρο, πως φώναζα όταν το πήρα από τη χαρά. Ένα γυφτίνι Spiderini που μου το έδωσε ο φίλος μου. Και ένα 6-7 που μου το έδωσε ο φίλος μου. Και αυτό το τριπλίτο τραλαλερίτος από τα 6 στη βάση μου. Ναι, κάτσα, όχι, έκανα sell νομίζω κάποια. Λοιπόν, εδώ βλέπετε Los Zopsitos Kerst, 13,5 million το δευτερόλεπτο. Ένα το Sahur, Pot Hotspot, Laesok Sekola. Φώναζα έτσι όπως πήρα το Los 25. Και μόλις πριν αρχίσει το βίντεο σπώναρε ένα Gold Lavaca. Εννοείται δεν το πήρα επειδή είναι άχρηστο. Λοιπόν, και παιδιά, ένα τσικλιτέιρα μπιτσικλιτέιρα, το είδατε τόση ώρα. Και ένα No My Preza που μου το έδωσε ένας φίλος μου ξανά. Λοιπόν, να σας δείξω τώρα τα items που έχω. Να, τα είδατε τόση ώρα. Αυτό το, πώς λέγεται, Santa Sleigh, που πετάει δώρα. Ουσιαστικά εγώ το λέω κλάνης από πυρηνικά δώρα. Λοιπόν, αυτό το slap, το Yin Yang. Ένα laser gun που εννοείται το πήρα για Robux. Ένα gingerbread base. Α, ναι, αυτό δεν είναι πράγμα. Το Coil Combo. Quantum Cloner. Πώς λέγεται αυτό τώρα το πράγμα. Invisibility Cloak. Αυτό το τέτοιο του Tough από το Forsaken. Το Body Swap. Το Yin Yang Lamp, ναι, κατά λάθος το χρησιμοποίησα. Λοιπόν, μετά πάμε εδώ. Έχω αυτό με το Laser Cape. Αυτό το Gummy Bear, πώς λέγεται. Κάτσε ρε μπρο, μου σβήστη. Ναι, ένας μαγνήτης που δεν ξέρω πώς το λένε. Ένα slab, χρωματιστό που πήρα από Rebirth. Εγκλιτσαρισμένο slab, το Head Seeker που το πήρα σε αυτό το Rebirth. Να, το Black Hole Slab, το Bat, το Ban Hammer εννοείται για Robux, επειδή εγώ είμαι Sigma. Ναι, λοιπόν, το Flying Carpet όπως το Santa Sleigh, απλά δεν κλάνεις από πυρηνικά δώρα. Ναι, το Medusa Head, αυτό το μπρο, πώς το λένε, αυτή δεν ξέρω. Ένα μελίσι τέλος πάντων, ένα sentry, το hard balloon και αυτό το gunball, πώς λέγεται. Άντε, bye guys, αυτό ήταν για σήμερα, πολύ μικρό βίντεο το ξέρω, όμως θα βγουν κι άλλα περισσότερα. Άντε, bye.